Για να βλέπεις αυτόν τον αναλυτικό οδηγό για το ManyChat σημαίνει ότι σε ενδιαφέρει να μάθεις πώς να πουλάς στον αυτόματο, να μάθεις να χρησιμοποιείς εργαλεία που μπορούν όχι μόνο να σου αυξήσουν τις πωλήσεις, αλλά μπορούν να σε βοηθήσουν να αυξήσεις την αναγνωρισιμότητα στο προφίλ σου και να αυξήσεις τα ραντεβού σου. Αυτό το εργαλείο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις είτε είσαι influencer, είτε έχεις τη δική σου επιχείρηση, είτε θέλεις να πουλήσεις προϊόντα, είτε θέλεις να αυξήσεις πωλήσεις στο e-shop σου, είτε τρέχεις διαφημίσεις, είτε τρέχεις μόνο οργανικό περιεχόμενο, είτε κάνεις email marketing. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις γενικά. Είναι το πιο χρήσιμο εργαλείο που υπάρχει εκεί έξω. Παλιότερα είχα ξαναφτιάξει έναν τέτοιο οδηγό. Αναλυτικό οδηγό που σου έλεγα πώς να το χρησιμοποιείς. Τώρα όχι μόνο θα σου μάθω πώς να το χρησιμοποιείς, όχι μόνο θα σου πω για ποιο λόγο είναι τόσο σημαντικό να το χρησιμοποιείς, αλλά όπως βλέπεις από τη διάρκεια αυτού του οδηγού είναι ένας υπεραναλυτικός οδηγός που δεν υπάρχει εκεί έξω στην Ελλάδα, δεν το έχει εφαρμόσει κανένας, το έχω χρησιμοποιήσει σε πελάτες μου. Πρόσεξε με, σε πελάτες μου. Και έχουμε δει ραγδαία αύξηση σε ραντεβού. Συγκεκριμένα το έχω χρησιμοποιήσει σε 2 κομμωτήρια. Ενώ τα κομμωτήρια είχαν πάνω από 600 αξιολογήσεις στο Google, είχαν πολύ χαμηλά ραντεβού. Πέρα από το ότι δεν είχαν καν παρουσία στα social media και ξεκινήσαμε μαζί να δημιουργούμε περιεχόμενο, εφαρμόσαμε αυτά τα αυτοματοποιημένα εργαλεία έτσι ώστε να πάρουμε αυτό το κοινό και να μετατρέψουμε το κοινό σε πελάτες στον αυτόματο. Ξέρω ότι το έχεις ακούσει άπειρες φορές. Εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, το ένα το άλλο, μπλα μπλα μπλα. Το έχω χρησιμοποιήσει για εμένα, το έχω χρησιμοποιήσει για πελάτες μου και λειτουργεί. Αυτό το βίντεο δεν πρόκειται να είναι πολύ επεξεργασμένο βίντεο, πρόκειται να είναι ομή πληροφορία που θα σε βοηθήσει να αυξήσεις ραγδαία τις πωλήσεις σου. Το μόνο που θέλω να κάνεις είναι να με εμπιστευτείς, να το χρησιμοποιήσεις για τουλάχιστον 1 μήνα, καθώς σου δίνεται μια δωρεάν έκδοση για να μαζέψεις 1000 contacts, δεν θυμάμαι τη λέξη στα ελληνικά. Θέλω να με εμπιστευτείς, θέλω να το χρησιμοποιήσεις, θέλω να παρακολουθήσεις προσεκτικά αυτόν τον οδηγό, χωρίς να σκυπάρεις, να πηγαίνεις στα σχόλια, να πηγαίνεις κάτω, μπλα μπλα μπλα, όλα αυτά. Είναι η πρώτη φορά που σου δίνεται αυτή η ευκαιρία να μάθεις πώς να χρησιμοποιήσεις funnels έτσι ώστε να μπορέσεις να αυξήσεις τις πωλήσεις σου. Δεν χρειάζεται να πληρώσεις κανέναν business coach για να στα δείξει αυτά. Δεν χρειάζεται να κάνεις καμία συμβουλευτική για να στα δείξουν αυτά. Δεν χρειάζεται να αγοράσεις κανένα course. Είναι ομή πληροφορία εδώ. Κάθομαι μπροστά από την κάμερα μέσα στη ζέστη του καλοκαιριού για να ηχογραφήσω αυτόν τον οδηγό για εσένα, έτσι ώστε να μπορέσεις να αυξήσεις τις πωλήσεις σου χωρίς καν εγώ να κερδίζω κάτι μέσα από αυτό. Μόνο και μόνο επειδή το έχω χρησιμοποιήσει σε μένα και να πουλήσω συμβουλευτικές, να πουλήσω course, να κλείσω πελάτες, να πουλήσω υπηρεσίες. Το έχω χρησιμοποιήσει σε πελάτες μου. Λειτουργεί. Το έχουν χρησιμοποιήσει πάρα πολλοί influencers που είχαν δει τον δικό μου οδηγό. Και λειτουργεί. Και τώρα είμαι εδώ για να σου δείξω νέα, ανανεωμένα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Από αυτοματοποιημένα μηνύματα μέχρι email marketing, μέχρι οτιδήποτε χρειαστείς. Θέλω να κάτσεις προσεκτικά. Θέλω να πάρεις ένα τετράδιο. Θέλω να πάρεις ένα στυλό. Και θέλω απλά να είσαι έτοιμος να δεχθείς αυτή την πληροφορία. Πριν προχωρήσουμε στον οδηγό, θα μου επιτρέψεις να πιω λίγο νεράκι. Είναι τόσο περίεργο, γιατί τίποτα από όλα αυτά δεν θα τα κόψω. Είναι τελείως ομό βίντεο, είναι τελείως ομή πληροφορία. Πριν μπούμε στο βίντεο, στον οδηγό με συγχωρείς, θέλω να σου πω ότι εγώ το έχω χρησιμοποιήσει πρώτη φορά αυτό το εργαλείο όταν το είδα στο εξωτερικό. Είδα πάρα πολύ ότι λέγανε στείλε μου αυτή τη λέξη και στέλνανε αυτοματοποιημένα μηνύματα. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα με αυτό το εργαλείο. Μπορείς να σου κάνουν σχόλιο, έτσι ώστε να ανέβει η αλληλεπίδραση των βίντεο σου και να το δουν περισσότερα άτομα. Μετά από αυτά τα άτομα μπορείς να τα πάρεις, να τους κρατήσεις στο email, να πάρεις τηλέφωνα, να ξεκινήσεις να χτίσεις ολόκληρα funnels, ολόκληρες χωάνες, που για να τα κάνεις αυτά παλιότερα χρειαζόσουν ολόκληρη ομάδα. Τώρα μπορώ να σου δείξω πώς να το κάνεις τελείως μόνος σου,
με κάποια εργαλεία που υπάρχουν εκεί έξω και μπορείς να αυξήσεις πωλήσεις. Πρόσεξέ με, δεν είναι απλά ότι μπορείς, αλλά μπορείς. Μπορείς να το κάνεις. Γίνεται. Υπάρχουν συστήματα που γίνεται. Το χρησιμοποιούν πάρα πολύ. Δεν θα σου παταλήσω καθόλου χρόνο. Είμαστε ήδη στα 5 λεπτά. Βλέπεις ότι ο οδηγός αυτός τώρα που είναι τεράστιος. Οπότε πάμε κατευθείαν να δούμε τον οδηγό. Lead generation. Θα μάθεις πώς να βρεις πιθανούς πελάτες. Πώς να βρεις leads. Υπάρχουν leads που είναι πιο θερμά, υπάρχουν leads που είναι πιο ασταθείς. Ένα θερμό lead είναι ένα lead που είναι ψημένο, είναι κάποιος δυνητικός πελάτης που θέλει απλά ένα σπρώξιμο για να αγοράσει και υπάρχουν δυνητικοί πελάτες που πρέπει να κάνεις κλήσεις, πρέπει να κάνεις το ένα, πρέπει να κάνεις το άλλο. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά μέσα σε αυτό. Λοιπόν, τι θα δούμε. Θα δούμε μια εισαγωγή. Θα δούμε τι είναι το ManyChat και ποιος είναι ο στόχος του. Το ManyChat vs Link in Bio, εντωμεταξύ. Θεέ μου. Βλέπω άτομα που είναι στο marketing, που πουλάνε υπηρεσίες, που σου λένε πώς θα αυξήσεις πωλήσεις, πώς να κάνεις βίντεο και βλέπω βίντεο τους και ακούω να λένε ακόμα Link in Bio. Όχι. Είσαι βλάκας, δεν ξέρεις τι λες. 2 πράγματα έχω ακούσει. Link in Bio και τα βίντεο στο Facebook δεν λειτουργούν. Είσαι βλάκας. Πλεονεκτήματα χρήσης του ManyChat. Πώς λειτουργεί το ManyChat. Δημιουργία chatbot στο ManyChat. Βήμα-βήμα θα σου δείξω πώς να το κάνεις αυτό. Χρήση του ManyChat για αύξηση των leads. Χρήση του ManyChat για αύξηση των προβολών. Στρατηγικές αυτοματισμού για επιτυχημένες καμπάνιες. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στην εισαγωγή. Σήμερα θα αναλύσουμε το πώς μπορείς να αξιοποιήσεις το ManyChat για να αυξήσεις τα leads και τις προβολές στην επιχείρησή σου. Το ManyChat είναι ένα κορυφαίο εργαλείο αυτοματοποίησης συνομιλιών που σου επιτρέπει να δημιουργείς chatbots και να διαχειρίζεσαι την επικοινωνία με πελάτες μέσω καναλιών όπως το Facebook, Instagram Messenger και WhatsApp. Το συγκεκριμένο chatbot μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για Instagram, Facebook, δηλαδή για Meta, για WhatsApp, που αν δεν κάνω λάθος και το WhatsApp στη Meta είναι, και για Messenger. Γενικά έχει συνδεθεί με τη Meta. Νομίζω και το WhatsApp είναι στη Meta, δεν είμαι σίγουρος. Συγχαρητήριά μου, είμαι πάρα πολύ καλός στο marketing. Δεν αξίζει να μ' ακούσεις τώρα για αυτό το λάθος που είπα. Τι είναι το ManyChat και ποιος είναι ο στόχος του. Το ManyChat είναι μια πλατφόρμα αυτοματοποίησης μηνυμάτων που σου επιτρέπει να δημιουργείς chatbots για να αλληλεπιδράσεις με το κοινό σου μέσω δημοφιλών εφαρμογών όπως το Facebook Messenger, Instagram, WhatsApp και άλλα κανάλια επικοινωνίας. Ουσιαστικά, αυτό που κάνεις είναι ότι μπορείς να στέλνεις αυτοματοποιημένα μηνύματα που ξεκινάει η αυτοματοποίηση γράφοντας μία λέξη ή απαντώντας ένα story σου ή οτιδήποτε. Υπάρχουν πάρα πολλά triggers που μπορείς να βάλεις. Εμείς θα δούμε τα καλύτερα triggers, δεν χρειάζεται να σε πολιορκήσω με πληροφορία απλά για να σου δείξω ότι κοίτα με ξέρω, θα σου δείξω αυτά που χρειάζεται να χρησιμοποιείς, αυτά που είναι τα πιο δημοφιλείς και αυτά που θα σου φέρουν το μεγαλύτερο κέρδος. Γιατί στο ManyChat μέσα θα μπορούσα τώρα να σε βάλω στην εφαρμογή, να στα δείξω, να σου δείξω ότι υπάρχουν 50.000 πράγματα που μπορείς να κάνεις και να μου πεις τέλεια ρε Στέλιο, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορώ να κάνω, αλλά πώς θα κάνω. Αυτή η πλατφόρμα διευκολύνει την αυτοματοποίηση συνομιλιών, ειδικά αν έχεις κουρίο. Αν είσαι κάποιος που πρέπει να διαχειριστεί ραντεβού, που δεν μπορείς να απαντάς σε μηνύματα, που πρέπει να κλείσεις πελάτες, υπάρχουν triggers που μπορεί να σου κάνει ο άλλος. Μπορεί να σου στέλνει ο άλλος μήνυμα και να σου λέει ότι καλησπέρα, ονομάζομαι Γιώργος, θα ήθελα να κλείσω ένα ραντεβού στο κουρίο σου. Και να πιάνει αυτό το chatbot τη λέξη ραντεβού και κατευθείαν καλησπέρα τάδε, χαίρομαι, εδώ είναι ο σύνδεσμος για να κλείσει το ραντεβού σου. Ή στείλε μου το κινητό σου για να επιβεβαιώσουμε το ραντεβού σου και να κρατήσεις το κινητό του, να κρατήσεις το email του έτσι ώστε να του κάνεις SMS marketing και email marketing. Είναι απίστευτη εφαρμογή. Κανένας δεν τη χρησιμοποιεί. Αν έχεις επιχείρηση και δεν έχεις βάλει το ManyChat αυτή τη στιγμή στην επιχείρησή σου, απλά θέλω να πας να χώσεις μια σφαλιάρα στον εαυτό σου και να πεις ότι μπράβο μου, αφήνω λεφτά στους ανταγωνιστές μου. Στο λέω πάρα πολύ ομά. Αφήνεις λεφτά στους ανταγωνιστές σου. Είτε είσαι influencer και χτίζεις το personal brand σου, είτε πουλάς μια υπηρεσία, έχεις ένα e-shop, οτιδήποτε και αν κάνεις, βάλε το ManyChat. Ο βασικός στόχος του ManyChat είναι να βελτιώσει την εμπειρία των χρηστών σου, παρέχοντας άμεσες απαντήσεις, δημιουργώντας εξατομικευμένες εμπειρίες και οδηγώντας τους προς την κατεύθυνση που επιθυμείς. Είτε αυτή είναι η συλλογή leads, δηλαδή να κρατήσεις email και κινητό για να τους κάνεις διαφημίσεις, είτε να αυξήσεις πωλήσεις και
αυτόματα να ξεκινάς να πουλάς χωρίς να χρειάζεται εσύ να πουλάς. Αν νιώθεις ειδικά άβολα με το να πουλάς, είναι ότι καλύτερο το ManyChat. Είτε ενισχύεις την αλληλεπίδραση με την επιχείρησή σου. Απλά περισσότεροι να γνωρίσουν την επιχείρησή σου. Πάλι βοηθάει. Αν θέλεις περισσότερες επισκέψεις στην ιστοσελίδα σου, πάλι βοηθάει. Παντού βοηθάει. Τώρα, το ManyChat vs Link in Bio. Ελπίζω αυτός που λέει Link in Bio, και όποιος ξέρει, να δει αυτόν τον οδικό. Συνολικά το ManyChat είναι ένα πολύ πιο δυναμικό εργαλείο σχεδιασμένο για να αυξήσει την δέσμευση και την αποτελεσματικότητα της στρατηγικής σου. Ενώ το Link in Bio αποτελεί μια στατική, με συγχωρείς, λέω και εγώ τι γράφω, μια στατική και λιγότερο αποδοτική λύση. Η διαφορά του ManyChat με το Link in Bio είναι ότι βάζεις τον άλλον να κάνει κάτι που είναι χρονοβόρο. Η διαφορά με το ManyChat είναι ότι εγώ δημιουργώ ένα βίντεο και λέω στον άλλον ότι στο τέλος του βίντεο λέω ότι στείλε μου τη λέξη ή σχολίασε μου τη λέξη ομάδα για να αποκτήσεις πρόσβαση σε μια μυστική κοινότητα. Με το που ο άλλος γράψει σχόλιο στο βίντεο μου, του έρχεται κατευθείαν μήνυμα. Του έρχεται μια ειδοποίηση. Ξεκινάει η πώληση. Ξεκινάει εγώ να κερδίζω κάτι. Και εκείνος θα κερδίσει. Πρόσεξε με όμως ποια είναι η διαφορά με το Link in Bio. Αν αυτό που του προσφέρεις δεν είναι τόσο γαμάτο που δεν μπορεί να αντισταθεί από αυτό, δεν θα μπει στη διαδικασία να πατήσει link. Δεν πατάνε συνδέσμους πλέον. Είναι πολύ πιο εύκολο να μου σχολιάσει ο άλλος μια λέξη εδώ πέρα με το κινητό του, να του έρθει αυτόματα το μήνυμα και μετά αφού του έρθει το μήνυμα να ξεκινήσω να του πουλάω. Δηλαδή, δες. Εδώ πέρα. Αυτόματα μηνύματα που στέλνονται σε πιθανούς πελάτες. Κατευθείαν. Είναι τόσο εύκολο. Ενώ το Link in Bio δεν λειτουργεί. Να λες ότι μπες στην ιστοσελίδα μας για να αγοράσεις την προσφορά να κλειδώσεις εκτός και έχεις χαμηλότερα ποσοστά αλληλεπίδραση με αποτέλεσμα να χάνεις πελάτες μέσα από τα χέρια σου. Θέλεις ο πελάτης να έχει άμεση πρόσβαση στο προϊόν σου χωρίς να χρειάζεται να κάνει κλικ σε κάποιο σύνδεσμο, χωρίς να περιμένει να φορτώσει μια σελίδα. Μπορείς να του πουλήσεις κατευθείαν από μηνύματα αυτό που θέλεις να του πουλήσεις. Μπορεί να γίνεται όλη η διαδικασία αυτόματα επειδή απλά σου έγραψε ένα σχόλιο σε ένα βίντεο σου, επειδή σου στείλε ένα μήνυμα. Φαντάσου ότι απλά τα μηνύματα που σου έρχονται μπορεί ένα εργαλείο να τα διαχειριστεί, να κάνει την πώληση για εσένα και εσύ να μην χρειάζεται καν να ασχοληθείς με αυτό. Η λέξη κλειδί είναι μια πιο αποτελεσματική λύση. Θα τα δούμε παρακάτω όταν μπούμε και στην εφαρμογή. Περισσότερο θέλω λίγο να καταλάβεις τι είναι η εφαρμογή και πώς λειτουργεί. Ουσιαστικά αυτό που σου κάνει είναι ότι σου κάνει αυτοματοποίηση συνομιλιών το ManyChat. Μπορείς να καθοδηγήσεις τους χρήστες σου με αυτοματοποιημένες συνομιλίες και να τους προσφέρεις εξατομικευμένες εμπειρίες. Ουσιαστικά μπορείς να έχεις τόσες πολλές αυτοματοποιήσεις που ανάλογα το τι σου γράψει ο άλλος, το τι θέλει, να είναι διαφορετικό. Ας πούμε εσύ ότι είσαι γυμναστής και έχεις διαφορετικά προγράμματα για γυναίκες και διαφορετικά προγράμματα για άντρες. Μπορείς να πουλάς το πρόγραμμα το αντρικό με μια διαφορετική αυτοματοποίηση με αυτή με το γυναικείο. Να είναι πιο εξατομικευμένο. Να είναι πιο στοχευμένο ανάλογα στο κοινό σου. Με αποτέλεσμα να έχεις περισσότερες πιθανότητες να κλείσεις την πώληση. Γιατί ο λόγος που κάποιος αγοράζει είναι επειδή δημιουργήσεις εσύ ένα πρόβλημα, του δίνεις τη λύση, ταυτίζεται με το πρόβλημα και χρειάζεται τη λύση. Αν όμως εσύ πας να πουλήσεις χωρίς το ManyChat σε διαφορετικό κοινό το ίδιο πράγμα, δεν θα πετύχει. Εκεί με το Link in Bio ο χρήστης πρέπει να αναζητήσει από μόνος του πληροφορίες, ενώ εσύ μπορείς να του δώσεις απευθείας την πληροφορία και να φτάσει ένα βήμα πριν την πώληση. Αμεσότητα και δεσμεύση με τα chatbots. Επιτρέπουν άμεση αλληλεπίδραση με τους πελάτες, γιατί κυριολεκτικά μπαίνεις στα μηνύματά τους. Αντί να κατευθύνουν σε ένα σύνδεσμο που πρέπει να ψάξουν μόνοι τους, να λάβουν τις απαντήσεις τους γρήγορα, χωρίς προσπάθεια. Να λάβουν τις απαντήσεις τους γρήγορα χωρίς προσπάθεια είναι με το ManyChat. Αυτό ενισχύει τη δέσμευση και αυξάνει τις πιθανότητες να αλληλεπιδράσουν.
Η εξατομικευμένη εμπειρία μέσα από το ManyChat συλλέγει τα δεδομένα από τις συνομιλίες, επιτρέποντας να προσαρμόσεις τα μηνύματα και τις προσφορές σου στις ανάγκες του χρήστη. Μπορείς τελείως αυτόματα, ανάλογα το ποιος σου στέλνει μήνυμα, να του πουλάς διαφορετικά πράγματα. Θα τα δούμε μέσα σε λίγο από την εφαρμογή. Τώρα, το link in bio απλά οδηγεί το χρήστη σε μία σελίδα, χωρίς να έχει τη δυνατότητα να προσαρμόσει την εμπειρία, χωρίς να μπορείς να αυξήσεις τα leads, χωρίς να κάνεις τίποτα. Ενώ με το ManyChat μπορείς να αυξήσεις τα leads, μπορείς να δημιουργήσεις συγκεκριμένα flows για τη συλλογή leads, όπως ονόματα, emails, αριθμούς τηλεφώνου και να τα συνδέσεις μάλιστα και με εφαρμογές που κατευθείαν θα στέλνει emails, θα κάνει SMS marketing, email marketing. Είναι πράγματα που αυτά με το που τα εφαρμόσεις θα ξεκινήσεις να βλέπεις τρομερή διαφορά. Με το link in bio απαιτείς από το χρήστη να μπει εκείνος από μόνος στη σελίδα, να βρει από μόνος του πληροφορίες, να κάνει το ένα, να κάνει το άλλο και δεν έχεις και analytics κιόλας. Ενώ με το ManyChat μπορείς να δεις σε ποιο μήνυμα σταμάτησε ένα ποσοστό του κοινού, πόσοι πατήσαν ένα κουμπί, πόσοι δεν ενδιαφέρονται, έχεις δεδομένα. Γιατί, φίλε μου, ο μόνος λόγος που δεν είσαι εκεί που θέλεις να είσαι είναι γιατί δεν έχεις αρκετά δεδομένα για να δεις τι σου λείπει. Τώρα, με το link in bio έχεις μόνο περιορισμένες πληροφορίες, όπως πόσοι κάνανε κλικ και πόσοι αλληλεπιδράσανε. Αν εγώ ανεβάσω ένα story και βάλω ένα link, θα έχω περιορισμένες πληροφορίες. Θα μου λέει ότι απλά είχα 15 πατήματα στο link μου. Ενώ με το να γράψω, στείλε μου τη λέξη ομάδα, email, school, δεν ξέρω και εγώ τι, μπορώ και έχω δεδομένα μέσα από την πλατφόρμα του ManyChat. Λοιπόν, πλεονεκτήματα χρήσης του ManyChat. Αυτοματοποίηση επικοινωνίας. Κυριολεκτικά απλά μπορεί το ManyChat να μπορείς να αυτοματοποιήσεις τις συνομιλίες σου μέσα από chatbots, εξοικονομώντας χρόνο και μειώνοντας την ανάγκη για χειροκίνητη επικοινωνία. Μπορείς να προγραμματίσεις ροές συνομιλιών που αντικατοπτρίζονται άμεσα στις ανάγκες των πελατών σου, ακόμα και όταν δεν είσαι διαθέσιμος. Σκέψου το πάρα πολύ απλά. Έχεις εσύ ένα κουρίο αυτή τη στιγμή και δέχεσαι, επειδή είσαι viral στα social media, δέχεσαι πάνω από 150 μηνύματα την ημέρα, με αποτέλεσμα να μην μπορείς να απαντήσεις σε όλους. Γιατί να μην το αυτοματοποιήσεις? Γιατί να μην το αυτοματοποιήσεις? Πες μου πάρα πολύ απλά, γιατί να μην το αυτοματοποιήσεις? Λειτουργεί. Δεν χάνεις πελάτες, δεν χάνεις χρόνο, αυξάνεις τα ραντεβού σου, αυξάνεις τις πωλήσεις σου και μειώνει το χρόνο που χρειάζεται να είσαι πάνω από το κινητό. Εξατομίκευση των μηνυμάτων είναι ότι μπορείς να προσαρμόσεις τα μηνύματα ανάλογα με την αλληλεπίδραση των χρηστών και τις πληροφορίες που έχεις. Μπορείς να έχεις διαφορετικά μηνύματα για άντρες, διαφορετικά μηνύματα για γυναίκες, διαφορετικά μηνύματα για ηλικίες 15, 16, 17, 18. Ανάλογα σε ποιο κοινό στοχεύεις, πού στοχεύεις, μπορείς να το κάνεις τόσο αναλυτικά, αλλά πολύ πιθανό να μην ξέρεις πώς. Οπότε θα σου δείξω πώς. Και μείνε μάλιστα μέχρι το τέλος, γιατί σου έχω και μια έκπληξη που θα σε βοηθήσει πάρα πολύ. Τώρα, άμεση ανταπόκριση και υποστήριξη. Το chatbot μπορεί να απαντήσει άμεσα στις ερωτήσεις των πελατών σου, προσφέροντας υποστήριξη σε πραγματικό χρόνο, χωρίς να καθυστερεί, χωρίς να χρειάζεται να περιμένει η απάντησή σου, χωρίς να πρέπει να κάνετε κλήση, χωρίς τίποτα. Μπορείς να έχεις πολλαπλά κανάλια επικοινωνίας, γιατί το ManyChat μπορεί να συνδεθεί με διαφορετικές πλατφόρμες όπως Facebook, Messenger, WhatsApp, Instagram και μπορείς να τις αξιοποιήσεις και τις 4 αυτές πλατφόρμες. Τώρα, ανάλυση και στατιστικά είναι ότι περιέχει προηγούμενα analytics που σου επιτρέπουν, κούνησα το φως, που σου επιτρέπουν να παρακολουθήσεις την απόδοση των συνομιλιών σου, να δεις πού σταματάει η συνομιλία, τι δεν αρέσει στο κοινό, πόσο κοινό έχει πατήσει στον σύνδεσμο, πόσο κοινό έχει κατευθυνθεί εκεί, πόσο κοινό έχει κατευθυνθεί αλλού, πόσα email έχεις κρατήσει, τα έχεις όλα σε δεδομένα. Ανάλυση και στατιστικά παρέχει προηγούμενα analytics που σου επιτρέπουν να παρακολουθείς την απόδοση των συνομιλιών σου. Μπορείς να δεις ποσοστά ανοίγματος, κλικς και μετατροπές για να κατανοήσεις καλύτερα τη συμπεριφορά του κοινού σου και να βελτιστοποιήσεις τις καμπάνιες σου. Φωνάζω γιατί είμαι απίστευτα εκνευρισμένος που κανένας δεν χρησιμοποιεί. Τώρα σκέψου, εγώ ανέβασα ένα βίντεο αυτή τη στιγμή που τραβάω. Αυτόν τον οδηγό, εγώ ανέβασα ένα βίντεο και γυρνάω και λέω: σχολιάστε μου τη λέξη ομάδα για να αποκτήσει πρόσβαση. Και ήδη έχουν ξεκινήσει αυτοματοποιήσεις να στέλνονται. Για φαντάσου να μπορούσες και εσύ αυτή τη στιγμή να κάνεις δουλειά και να ξέρεις ότι αυτή τη στιγμή ένα μποτάκι απαντάει έτσι όπως εσύ του έχεις πει σε πελάτες σου και να σου κλείνει ραντεβού. Δεν είναι γαμάτο? Είναι γαμάτο.
Ενσωμάτωση με άλλα εργαλεία. Το ManyChat ενσωματώνεται εύκολα με άλλα εργαλεία και πλατφόρμες όπως το CRM, το email marketing, το e-commerce σύστημα που σου επιτρέπουν να έχεις μια ολοκληρωμένη στρατηγική. Αυτά τώρα για σένα είναι πολύ περίπλοκα κανάλια που δεν χρειάζεται να μπούμε σε τόσες λεπτομέρειες, γιατί αυτή τη στιγμή πολύ πιθανό να χρειάζεσαι και ένα άτομο να στα διαχειρίζεται όλα αυτά. Λοιπόν, δημιουργία chatbot στο ManyChat. Θα σου δείξω εδώ πάρα πολύ γρήγορα τι εννοώ. Πώς λειτουργεί το ManyChat. Εγώ έχω ανεβάσει αυτό το βίντεο. Και στη λεζάντα κάτω και στη λεζάντα του βίντεο, θέλω λίγο νεράκι, μισό με συγχωρείς. Γράφω τη λέξη, γράψω μου τη λέξη social στα σχόλια. Και εδώ γράψω μου τη λέξη social για να κερδίσουν κάτι. Και δες εδώ τι ξεκινάνε και μου γράφουνε social, συνέχισε την καλή δουλειά. Με το που ο άλλος μου απαντήσει στη λέξη social, του έρχεται αυτό το αυτοματοποιημένο μήνυμα που λέει «Καλησπέρα, είδα πως έκανε σχόλιο στο βίντεο και έστειλα». Εδώ θα δεις τον αναλυτικό οδηγό σχετικά με το πώς να χτίσεις το προφίλ σου στα social media ώστε να διαφημίσεις τον εαυτό σου ή την επιχείρησή σου και να έχεις περισσότερες πωλήσεις. Καλή αρχή, πλήρης οδηγός. Με το που πατήσεις τον πλήρη οδηγό, αποκτάει πρόσβαση σε ένα παρόμοιο οδηγό σαν αυτό που βλέπεις. Και εσύ πολύ πιθανό να ήρθες σε αυτόν τον οδηγό επειδή είδες ένα βίντεο μου στα κάθετα social media. Ήδη είχες μια αλληλεπίδραση με το ManyChat. Οπότε βλέπεις, με συγχωρείς να πάω λίγο πίσω, οπότε βλέπεις ότι όλα αυτά προωθούνται στον αυτόματο. Και μετά εγώ αυτό που μπορώ να κάνω είναι ότι όταν πατήσει πλήρης οδηγός, να του ζητήσω το email του, να του πάρω το email του, να του στείλω τον οδηγό στο email του και μετά να ξεκινήσω να του πουλάω μέσα από το email του. Και να έχω άπειρα κανάλια που διαφημίζομαι, να διαφημίζομαι στα social, στα email του, στα SMS του. Κάποια στιγμή θα αγοράσει. Γιατί θα έχω δημιουργήσει το δικό μου οικοσύστημα και δεν θα μπορέσει να σταματήσει να με βλέπει. Με αποτέλεσμα, όσο περισσότερη ώρα περνάει μαζί μου, τόσο περισσότερο να δένεται συναισθηματικά, να με εμπιστεύεται και να αγοράζει. Και εσύ αυτό θέλεις. Τώρα, πώς δημιουργείς ένα chatbot. Δημιουργείς ένα λογαριασμό στο ManyChat, κάνεις εγγραφή στο ManyChat μέσω του Facebook λογαριασμού σου, γιατί θέλουμε να συνδέσουμε τα βίντεο σου με το chatbot. Συνδέεις τη σελίδα σου στο Facebook ή της επιχείρησής σου ή τον προσωπικό σου λογαριασμό, Instagram, WhatsApp, ανάλογα τι θέλεις να προωθήσεις. Μετά διαλέγεις τον τύπο του chatbot που θέλεις να ξεκινήσει αυτό το chat, στο Facebook, στο Messenger, στο Instagram, στο WhatsApp, οπουδήποτε θέλεις. Μετά ξεκινάει η δημιουργία συνομιλίας, πηγαίνεις στην ενότητα automation και ξεκινάς να δημιουργείς μια ροή συνομιλίας. Θα δούμε αναλυτικά πώς να το κάνουμε μαζί. Θα δούμε δύο αναλυτικές ροές που θα χρειαστείς. Θα δημιουργήσεις το πρώτο μήνυμα υποδοχής που θα λαμβάνει ο χρήστης την επικοινωνία μαζί σου, για παράδειγμα ένα φιλικό καλωσόρισμα, προσθήκη απαντήσεων και επιλογή πώς μπορείς να έχεις πολλές απαντήσεις, πώς να έχεις κουμπιά, γρήγορες απαντήσεις, θέλω να μάθω περισσότερα για το προϊόν σου, επιλογή 2, θέλω να κάνω παραγγελία, θα τα δούμε αναλυτικά όλα αυτά. Θα δημιουργήσουμε μετά μια αυτοματοποίηση μέσα από τις ρυθμίσεις. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα τώρα εδώ, είμαστε στην ενότητα 10, στην διαφάνεια 10, έχουμε ακόμα άλλες 6 διαφάνειες, ωστόσο θα μπούμε εδώ πέρα στο ManyChat και θα δούμε λίγο πώς να το κάνουμε έτσι ώστε να μπορείς να καταλάβεις. Το πρώτο που θα χρειαστούμε να δούμε είναι το email. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Για να ξεκινήσεις εσύ, έχεις κάνει τη σύνδεσή σου, τα έχεις κάνει όλα. Είσαι εδώ στο automations και πατάς new automation. Εγώ έχω πάρα πολλά automations εδώ πέρα. Instagram, πράγματα, όλα. Πάμε να δούμε αυτά που θα χρειαστείς εσύ για αρχή και τι θα χρειαστεί να κάνεις. Έχουμε πατήσει new automation και πάμε εδώ πέρα και έχουμε το trigger μας. Το trigger είναι το πώς θα ξεκινήσει αυτή η συνομιλία. Και σου λέει εδώ, όταν ο άλλος κάνει σχόλιο σε μία φωτογραφία σου, σε ένα post σου ή σε ένα βίντεο σου. Όταν ο άλλος απαντήσει σε ένα story, όταν σου στείλει ένα μήνυμα. Εγώ αυτό που θέλω είναι ότι το trigger μου να είναι όταν ο άλλος μου απαντήσει σε ένα βίντεο μου. Διαλέγω οποιοδήποτε βίντεο, σε όλα τα βίντεο και τα reels, γιατί εγώ στο βίντεο θα διαλέξω τη λέξη. Όταν μου γράψει στα σχόλια τη λέξη, ας πούμε, ManyChat. Μου κάνει τη λέξη ManyChat. Με το που μου κάνει τη λέξη ManyChat, κάτσε να βάλουμε και τα υπόλοιπα triggers για να μην σε μπερδέψω. Όταν μου απαντήσει
στα story μου. Μια συγκεκριμένη λέξη διαλέγω, βάζω το ManyChat πάλι και όταν μου στείλει μήνυμα, μια συγκεκριμένη λέξη πάλι, ManyChat. Άρα τώρα τι έχω κάνει εγώ εδώ πέρα. Με το που μου σχολιάσει σε οποιοδήποτε βίντεο μου τη λέξη ManyChat, ξεκινάει μια συνομιλία. Του έρχεται κατευθείαν μήνυμα. Με το που μου σχολιάσει σε οποιοδήποτε story, του έρχεται αυτό το μήνυμα. Ξεκινάει η συνομιλία. Με το που μου στείλει οποιοδήποτε μήνυμα, ξεκινάει η συνομιλία. Άρα θα δούμε και εσύ παρακάτω τι μπορείς να κάνεις. Λοιπόν, με το που μου απαντήσει σε story, μου σχολιάσει σε βίντεο ή μου στείλει μήνυμα τη λέξη ManyChat, του έρχεται το πρώτο μήνυμα που λέει first name. Ας πούμε το λένε Αλέξανδρο. Θα είναι Αλέξανδρε ή Αλέξανδρος, Στέλιος εδώ. Για να αποκτήσεις ας πούμε τον οδηγό στο ManyChat. Έχω υποσχεθεί εγώ σε ένα βίντεο μου τον οδηγό στο ManyChat, οπότε μπήκε στη διαδικασία να μου γράψει σχόλιο. Για να αποκτήσεις τον οδηγό στο ManyChat, πάτησε το κουμπί στην οθόνη σου. Εδώ έχω κάνει ένα λάθος, με συγχωρείς. Το λάθος που έχω κάνει είναι ότι τα έχω συνδέσει εδώ. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, με το που πατήσει το κουμπί, θα του έρθει ένα δεύτερο μήνυμα. Το μόνο που θα χρειαστεί είναι να μου γράψει το email σου. Waiting for email contact. Αν δεν μου απαντήσει το email του, ξεκινάει η δεύτερη αυτοματοποίηση. Η αυτοματοποίηση είναι, είσαι ακόμα εδώ. Αν ακόμα θέλεις να αποκτήσεις πρόσβαση, γράψε μου το email σου για να στο στείλω και περιμένω να μου στείλει το email του και αν μου στείλει το email του, εγώ το αποθηκεύω και του στέλνω αυτό που θέλει. Του λέω, τέλεια, είσαι έτοιμος, δες στο email σου, θα πρέπει να σου έχει έρθει. Αυτό γίνεται αν δεν απαντήσει την πρώτη φορά. Αν απαντήσει την πρώτη φορά, κατευθείαν αποθηκεύω το email του και του στέλνω αυτό το μήνυμα και μετά εγώ το έχω συνδέσει με δικά μου εργαλεία έτσι ώστε να του στέλνετε αυτόματα το email του. Πάμε να το δούμε κιόλας preview. Εδώ πέρα. Τι θα γίνει ακριβώς με το που μου σχολιάσει κάποιος. Του έρχεται εδώ πέρα. First name. Στέλιος εδώ. Για να αποκτήσεις πάτησε το κουμπί. Θα πατήσει το κουμπί. Τέλεια. Το μόνο που θα χρειαστεί είναι να μου γράψει το email σου. Γράφω εγώ ένα email, stelios@gmail.com. Τέλεια, είσαι έτοιμος. Για δες στο email σου, θα πρέπει να σου έχει έρθει. Και εδώ, αν δεν μου έρθει το email, θα ξαναέρθει ένα μήνυμα που θα λέει αυτό εδώ το πράγμα. Είσαι ακόμα εδώ. Αν ακόμα θέλεις να αποκτήσεις πρόσβαση, γράψε μου το email σου για να σου το στείλω. Και περιμένω το email. Και τόσο απλά, εγώ μπορώ να το συνδέσω με το Active Campaign, που το Active Campaign είναι ένα εργαλείο που ουσιαστικά ξεκινάς και κάνεις email marketing και ξεκινάω και προωθώ τα προϊόντα μου στο email του. Τόσο εύκολα. Και με αυτόν τον τρόπο μπορείς να αυξήσεις τις λίστες στα email σου. Τώρα, αυτό εδώ είναι ένα καθαρά πωλησιακό ManyChat. Πάμε πάλι trigger. Ας πούμε ότι εγώ αυτή τη στιγμή θέλω πάλι σε post μου, σε οποιοδήποτε post μου, να μου γράψει τη λέξη ομάδα. Χωρίς τόνο, γιατί πολλοί το γράφουν χωρίς τόνο, και τη λέξη ομάδα. Continue εδώ πέρα. Με το που ο άλλος μου γράψει τη λέξη ομάδα θα του έρθουν αυτά τα μηνυματάκια έτσι απλά για να φανεί απάντηση και έχει γίνει save. Το ίδιο και για story. Αν μου απαντήσει story, πάλι σε οποιοδήποτε story, να μου απαντήσει συγκεκριμένη λέξη και είναι η λέξη ομάδα. Οπότε με το που μου απαντήσει σε story, με το που μου απαντήσει σε post ή μου στείλει ένα μήνυμα και γράφει μέσα τη λέξη ομάδα ή ομάδα, γιατί δεν βάζουν τόνους, οπότε πρόσοχη γιατί δεν ξεκινάει το automation έτσι, πάλι θα στείλει το μήνυμα Αλέξανδρε, Στέλιος εδώ για να αποκτήσεις πρόσβαση στην ομάδα, ξέρω εγώ. Πάτε το κουμπί στην οθόνη σου. Τώρα, το ωραίο με αυτό εδώ πέρα είναι λοιπόν, με το που πατήσει το κουμπί θα ξεκινήσει και αυτό που θα του πει είναι ότι πάλι θα χρειαστώ το email σου, πάλι το ίδιο, αν μου στείλει το email του, το αποθηκεύω και ξεκινάει η πώληση. Αν δεν μου απαντήσει το email του, εδώ πέρα, είναι ότι θα του γράψω πάλι είσαι ακόμα εδώ, αν θέλεις να αποκτήσεις πρόσβαση γράψε μου το email σου. Μου στέλνει το email του και προχωράμε. Τώρα,
Πώς προχωράμε? Χαίρομαι που ενδιαφέρεσαι. Στο email σου θα βρεις το σύνδεσμο για τον δωρεάν αναλυτικό οδηγό ManyChat ή για να αποκτήσεις πρόσβαση στην ομάδα. Οτιδήποτε θέλεις, οτιδήποτε προωθήσεις εσύ. Αυτό το ρυθμίσεις εσύ. Ρίξε μια ματιά. Είναι πραγματικά ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Ελπίζω να σε βοηθήσει και αν χρειαστείς κάτι είμαι εδώ για να σε βοηθήσω. Περιμένω 15 λεπτά. Και μετά με το που περάσουν 15 λεπτά, λέω παρεπιπτόντως, παρατήρησα ότι ασχολείσαι με την ανάπτυξη των social media σου. Αν θέλεις, μπορώ να σου προτείνω κάτι που είναι αρκετά χρήσιμο και θα σε βοηθήσει να εκτοξεύσεις τις πωλήσεις σου και να αναπτύξεις το προφίλ σου με στοχευμένα αποτελέσματα. Είναι κάτι που θα δεις άμεση δράση και θα σε βοηθήσει να πετύχεις περισσότερη αναγνωρισιμότητα και αλληλεπίδραση με το κοινό σου. Αν σε ενδιαφέρει, πες μου να σου πω περισσότερα. Θα πατήσεις θέλω αυτός. Τέλεια. Αφού ενδιαφέρεσαι να μάθεις, άκου. Ονομάζεται Digital Master και μπορεί να σε βοηθήσει να αναπτύξεις την παρουσία σου στα social media και να ξεκινήσεις να πουλάς αποτελεσματικά. Το Digital Master είναι ιδανικό αν θέλεις να δεις πραγματικά αποτελέσματα και να μετατρέψεις την παρουσία σου στα social media σε μια πραγματική επιτυχία. Όχι μόνο θα μάθεις καθημερινούς τρόπους που μπορείς να εφαρμόσεις άμεσα, αλλά έχεις και πολλά προνόμια. Μάθεις περισσότερα εδώ. Τον στέλνει αυτό το link στο school για να δει ένα βίντεο και περιμένω 5 λεπτά. Και με το που περάσουν 5 λεπτά, έχεις κάποια πορεία, θα ήθελες να σου εξηγήσω κάτι. Και τόσο απλά, ενώ εκείνος ξεκίνησε να αποκτήσει πρόσβαση σε κάτι, του πουλάω. Γιατί αυτό που του προσφέρω συνδέεται με αυτό που πουλάω. Οπότε είναι τόσο απλό. Έχω άπειρα automations για το Instagram, για Digital Mastery, για e-books. 100% deliver και από τα 100% το 97,8 ανοίχτηκε. Οι 100% οι 42 που πατήσανε ότι ναι σωστά το θέλουν, οι 42 μπήκαν στο σύνδεσμο. Και από τους 42 έχω κρατήσει το email τους. Οπότε βλέπεις ότι γενικά το ManyChat είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Περισσότερο τώρα θέλω να εστιάσουμε στο πώς μπορείς να δημιουργήσεις ManyChat, να δημιουργήσεις leads, αλλά πώς να χρησιμοποιήσεις το ManyChat για να αυξήσεις τις προβολές σου. Τα σχόλια είναι κρίσιμα για την αλληλεπίδραση στις πλατφόρμες κοινωνικών μέσων, καθώς ο αλγόριθμος των περισσότερων κοινωνικών δικτύων, όπως το Instagram ή το Facebook, αντιλαμβάνεται το περιεχόμενό σου ανάλογα με την αλληλεπίδραση. Όταν έχεις περισσότερη αλληλεπίδραση, σημαίνει ότι σε περισσότερο κοινό αρέσει το βίντεο σου με αποτέλεσμα να το προωθήσεις σε νέους χρήστες. Άρα, με αυτόν τον τρόπο, όχι μόνο προωθείς το βίντεο σου περισσότερο, αλλά κερδίζεις και εσύ μέσα από αυτό. Γιατί με το να έχεις πολλές προβολές, αν δεν πουλάς, δεν κερδίζεις. Με το ManyChat μπορείς να χρησιμοποιήσεις, ουσιαστικά να μετατρέψεις τις προβολές σου σε χρήματα. Και πώς μπορείς να βάλεις τους άλλους, έτσι ώστε να τους βάλεις στη διαδικασία για να κάνουν ένα σχόλιο. Είναι προσωποποιημένο. Ένα λεπτό βρω το slide για επιτυχημένες καμπάνιες. Λοιπόν, δημιουργία σειρών εκπαίδευσης. Σχεδίασε σειρές μηνυμάτων που εκπαιδεύουν τους χρήστες σχετικά με το προϊόν ή την υπηρεσία σου. Αυτές οι σειρές μπορούν να στέλνουν τακτικά περιεχόμενο που αυξάνει την εμπιστοσύνη στους πελάτες, να τους φέρνει πιο κοντά σε μια αγορά. Για παράδειγμα, μπορείς να στείλεις tutorials, οδηγούς χρήσης ή success stories, προοδευτικά προωθώντας το προϊόν σου. Ουσιαστικά αυτό που σου λέει είναι ότι δώσε δωρεάν αξία στο κοινό, έτσι ώστε να μπει στη διαδικασία να απαντήσει, να γράψει στα σχόλια, να κερδίσει κάτι μέσα από αυτό το μήνυμα και αφού κερδίζει κάτι, κάνει και την πώληση. Αυτοματοποιημένες καμπάνιες είναι ουσιαστικά ότι χρησιμοποιείς αυτοματισμούς του ManyChat για να μπορέσεις να επανασυνδέσεις τους χρήστες που έχουν επισκεφτεί τη σελίδα σου, δηλαδή κράτα ποιος μπήκε στη σελίδα σου και από αυτούς που μπήκαν στην ιστοσελίδα σου, ξαναστείλ τους ή κάνε trigger αυτοματισμούς. Γιατί μπορείς να κάνεις αυτοματισμούς trigger σε άτομα που έχουν δώσει το email τους, που έχουν μπει στη σελίδα σου, να τους στείλεις ένα επαναληπτικό μήνυμα ή οτιδήποτε. Τώρα, αυτοματοποιημένες υπενθυμίσεις για webinars. Μπορείς να στέλνεις ότι έχεις live, ότι πουλάς νέο προϊόν. Γιατί όλα αυτά εδώ πέρα, κάτι που μπορείς να δεις είναι ότι όλα αυτά εδώ αποθηκεύονται. Όλοι αυτοί εδώ που μου έχουν στείλει μήνυμα είναι αποθηκευμένοι. Και μπορώ σε αυτούς τους αποθηκευμένους να στείλω στον BAM αυτοματοποίησης και να πουλήσω. Τώρα, ανάλυση και προσαρμογή καμπανιών σε πραγματικό χρόνο. Το ManyChat προσφέρει αναλυτικά εργαλεία που σου επιτρέπουν να παρακολουθείς την απόδοση των καμπανιών σου σε πραγματικό χρόνο. Χρησιμοποίησε τα δεδομένα αυτά για να προσαρμόσεις άμεσα τις στρατηγικές σου, βελτιώνοντας τους αυτοματισμούς με βάση την ανταπόκριση του κοινού. Η συνεχής ανάλυση και βελτιστοποίηση εξασφαλίζει ότι οι καμπάνιες σου είναι πάντα επίκαιρες και αποδοτικές. Κοίτα με. Αυτό που θέλω να καταλάβεις είναι ότι το ManyChat είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο.
μάθε να το χρησιμοποιείς, μάθε να το εφαρμόζεις. Και τώρα που φτάσαμε και στο τέλος, αυτό που έχω να σου πω είναι ότι μπορείς να κοιτάξεις το σύνδεσμο κάτω στην περιγραφή, είναι το πρόγραμμά μου, είναι το School μέσα εκεί. Είναι μια κοινότητα που σου μαθαίνω αναλυτικά πώς να χρησιμοποιείς τέτοια εργαλεία, πώς να αναπτύξεις την παρουσία σου στα social media έτσι ώστε να ξεκινήσεις να έχεις κέρδος. Κοίταξε το link στην περιγραφή, είναι το πρόγραμμά μου, είναι πάμφθινο, το έχω πάρα πολύ οικονομικά έτσι ώστε οποιοδήποτε να μπορεί να παίρνει αξία. Και εννοείται, αν πιστεύεις ότι δυσκολεύεσαι σε κάτι, μπορούμε να κάνουμε μια συμβουλευτική κλήση και να σε βοηθήσω, να σε καθοδηγήσω πώς να χρησιμοποιείς το ManyChat έτσι ώστε να δεις αποτελέσματα. Καλή συνέχεια, ελπίζω να σε βοήθησε, μιλάμε σύντομα.